Γεια σας αδελφοί μου. Καλή Αγία και Μεγάλη Τεσσαρακοστή να έχουμε. Σήμερα θα θίξουμε ένα θέμα το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το θέμα της συγχωρήσεως, χωρίς την οποία συγχώρεση δεν μπορούμε και δεν πρόκειται ποτέ να δούμε Θεού πρόσωπο. Ξεκάθαρα πράγματα. Αν δεν συγχωρέσουμε τον αδελφό μας, για ό,τι και αν μας έχει κάνει, δεν θα μας συγχωρέσει και μας ο Θεός. Για τα δικά μας ανομήματα, για τα δικά μας αμαρτήματα, για τα δικά μας λάθη, για τις δικές μας πτώσεις, για ό,τι έχουμε κάνει. Σας λέγω πάντοτε ότι οι σχέσεις μας με τον Θεό θα είναι το αντίκτυπο που θα έχουμε στις σχέσεις μας με τους ανθρώπους μας. Σας το λέγω πάντοτε και σας το υπενθυμίζω και τώρα. Ελέησες τον αδελφό σου. Θα σε ελεήσει ο Θεός. Έδειξες επίοικια στον αδελφό σου για κάτι που έκαμε. Θα δείξει επίοικια και στις δικές σου πτώσεις ο Θεός. Δεν κατέκρινες τον αδελφό σου. Δεν θα σε κατακρίνει ο Θεός. Κατέκρινες, θα κατακριθείς. Ήσουν σκληρός με τον αδελφό σου, θα είναι σκληρός μαζί σου ο Θεός. Συγχώρεσες τον αδελφό σου, θα σε συγχωρέσει ο Θεός. Είναι τόσο απλά τα πράγματα, όσο σας τα λέγω. Και είναι αυτό το οποίο ο ίδιος ο Χριστός μας το λέγει. Δεν το λέει κανένας άλλος. Προτού σας πω κάποια πράγματα από τους Αγίους μας, τους μεγάλους, περί της συγχωρέσεως, που έχουμε πάρα πολλά πράγματα να πούμε για αυτό το πράγμα, θα σας πω τι λέγει ο ίδιος ο Χριστός. Σε δύο σημεία του Ευαγγελίου, όταν πήγε στο κατά Ματθαίον εκεί ο Απόστολος Πέτρος και του είπε «Κύριε, πόσες φορές αν σφάλει ο αδερφός σου σε μένα να τον συγχωρέσω, έως 7 φορές». Και του είπε ο Χριστός, δεν σου λέω έως 7, αλλά έως 70 φορές το 7. Τι θέλει να πει με αυτό ο Θεός? Όσες φορές και να το κάνει, εσύ να τον συγχωρέσεις. Έτσι το λέει ο Θεός απλά. Ο Χριστός σου λέει όχι μέχρι 7 και 17 και 27 και 57 και μέχρι 70 φορές το 7, εσύ να τον συγχωρείς. Όσες φορές και να σου ζητήσει συγχώρεση, όσες φορές και να κάνει κάτι, εσύ να τον συγχωρείς. Να μάθεις να τον συγχωρείς. Το ίδιο δε ο Κύριος λέγει και σε ένα άλλο σημείο, που διαβάζουμε την Κυριακή της Θηρινής, στο Ευαγγέλιο της Κυριακής της Θηρινής, εκείνη την Κυριακή, την περασμένη Κυριακή δηλαδή, που είχαμε πριν μπούμε στην Αγία και Μεγάλη Τεσσαρακοστή, την τελευταία Κυριακή πριν την Καθαρά Δευτέρα, πριν ξεκινήσει η Τεσσαρακοστή για το Πάσχα, είναι το Ευαγγέλιο που διαβάζουμε, που λέγει ο Κύριος, τι λέγει εκεί ο Κύριος, «Εάν αφείτε τις ανθρώπεις τα παραπτώματα αυτών, αφήσει και ημίν ο πατήρ ημών ο ουράνιος. Εάν δε μη αφείτε τις ανθρώπεις τα παραπτώματα αυτών, ουδέ ο πατήρ ημών αφήσει τα παραπτώματα ημών». Ξεκάθαρα πράγματα. Δεν έχει να το συζητήσουμε, να το δούμε, να το πούμε. Τα λέει ο Κύριος πολύ απλά. Αν συγχωρέσετε λέει, τους ανθρώπους σας για τα παραπτώματά τους, θα σας συγχωρήσει και εσάς ο πατέρας ο ουράνιος. Αν όμως δεν τους τα συγχωρήσετε, ούτε σας ο πατέρας θα σας συγχωρήσει τα δικά σας παραπτώματα. Ένα και ένα κάνουν δύο. Διαλέγουμε και παίρνουμε. Μα μου έκανε αυτό, μα με αδίκησε, μα είπε αυτό το πράγμα για μένα. Δεν πειράζει. Το είπε, το έκανε, μπορεί να έσφαλε. Ήρθε, σου ζήτησε συγγνώμη για αυτό που έκανε, συγχώρεσέ τον. Δεν σου ζήτησε συγγνώμη, πάλι συγχώρεσέ τον. Μην κρατάς την καρδιά σου κακίες. Δεν σου λέω να βγαίνεις μαζί του για καφέ, ένας άνθρωπο που ξέρεις ότι σε θάβει από πίσω σου και ότι δεν είναι ρε παιδί μου άνθρωπος για παρέα. Δεν λέμε αυτό. Προσέξτε, μην πάμε. Θέλει διάκριση όλα τα πράγματα. Αλλά να μην πάβεις να τον αγαπάς, να μην πάβεις να τον βοηθάς, να μην πάβεις να είσαι επίοικης μαζί του, ακόμη και αν ξέρεις ότι πίσω από την πλάτη σου μπορεί να σε θάβει, μπορεί να σε λέει το ένα το άλλο. Αν σου ζητήσει τη βοήθειά σου, θα τρέξεις να τον βοηθήσεις. Θα έχεις μέσα στην καρδιά σου αγάπη για αυτόν τον άνθρωπο. Θα του τα έχεις συγχωρεμένα όλα. Δεν πειράζει. Είπε, έκανε, δεν πειράζει. Τι είπανε στο Χριστό, τι κάναν στο Χριστό.
Τι έκανε ο Χριστός? Όταν πήγανε μέσα στον Άγιο Νεκτάριο και πήγε αυτός ο άθεος, αυτή η Καιρού που η κόρη της είχε πάει στο μοναστήρι και δεν ήθελε αυτή η μάνα της να πάει η κόρη της να γίνει μοναχή, και για να εκδικηθεί τον Άγιο Νεκτάριο πήγε και διέβαλε τον Άγιο στους πάντες και είπε ότι αυτός είναι πορνόγερος, είναι διαβολόπαπας. Ποιος, ο Άγιος Νεκτάριος, φανταστείτε. Και παίρνει και βιάζει τις μοναχές και πνίγει τα παιδιά στο πηγάδι και το ένα και το άλλο, και μπήκαν μέσα με εισαγγελική παρέμβαση ένας άθεος που ήταν αυτός τους αγγελάς, ο συμβολιογράφος, πώς το λέγανε, και μπήκαν μέσα στο μοναστήρι και άρχισαν να τον κάνουν τον Άγιο Νεκτάριο 3 και 1. Να τον τραβάει από τα γένια, βρωμόγερε, βρωμόπαπα, που είναι τα παιδιά που τα κάνει στο ένα, το άλλο, να τον γυρνά, τον πιάνει από τα μουσια και να τον γυρνάει γύρω-γύρω στο γραφείο και να κάνουν σωματικό έλεγχο σε όλες τις καλογριές με γιατρούς για να αποδείξουν την ενοχή του Αγίου. Φυσικά δεν βρήκαν τίποτα, διότι ο Άγιος Νεκτάριος εννοείται ότι δεν έκανε κάτι. Και όταν πήγαν και του έσυραν τα μύρια όσα, και πήγε εκεί η μετέπειτα οσία ξένη, η καλογριά, η μοναχή, και είπε «Γέροντα, μιλήστε, υπερασπιστείτε τον εαυτό σας, σας λέγουν τόσα, τίποτα δεκάματα από αυτά, γιατί τους αφήνετε να λέγουν τόσα, γιατί δεν υπερασπίζεστε τον εαυτό σας?» Και γύρισε ο Άγιος Νεκτάριος και της έδειξε τον εσταυρωμένο. Και είπε ο Κύριος «Μίλησε?» Και λέει αυτή «Όχι, εγώ παιδάκι μου πώς να μιλήσω, είμαι ανώτερος του Κυρίου μου». Καταλάβατε ποιο είναι το φρόνημα μας? Κάτι μας λένε, το οποίο μπορεί να είναι και αλήθεια καμιά φορά, αλλά και να μην είναι. Να μας τυπούν λίγο κάτι, όποιοι τονόμαστε κατευθείαν. Ποιον ρε εμένα, ξέρεις ποιος είμαι εγώ, τι με είπες, εγώ είμαι έτσι, θα σε κάνω έτσι, θα σε κάνω αλλιώς. Πού είναι η ταπείνωση? Πού είναι η αγάπη? Πού είναι ο Χριστός στη ζωή μας? Λέμε ότι είμεθα χριστιανοί και με το παραμικρό καυγαδίζουμε και τα βάζουμε με όλους και δεν έχουμε επίοικια. Πού είναι? Τελευταία Κυριακή αυτή της Τυρινής, το απόγευμα, γίνεται ένας εσπερινός, ο οποίος είναι γνωστός ως εσπερινός της συγχωρήσεως, διότι διαβάζονται κάποια τροπάρια και αλληλοσυγχωρούνται κατά παράδοση, ζητούν συγγνώμη οι χριστιανοί ο ένας από τον άλλο αν έχουν αδικήσει, αν έχουν συνοχωρήσει, αν έχει γίνει οτιδήποτε, ώστε να πάνε καθαρή την καρδία και τη συνείδηση αυτών, να εισέλθουν στην Αγία Τεσσαρακοστή, να εισέλθουν στην νηστεία, να εισέλθουν στον αγώνα χωρίς να έχουν πίσω τους εκκρεμότητες. Γιατί αυτό? Διότι αν έχουμε πίσω μας εκκρεμότητες πνευματικές, δεν μπορούμε ούτε σωστό αγώνα να κάνουμε, ούτε να νηστέψουμε σωστά, ούτε φυσικά να κοινωνήσουμε. Βλέπετε τι λέει εκεί ο Χριστός στο κατά Μαρθαίον πάλι Ευαγγέλιο, που λέει ότι όταν προσφέρεις το δώρο σου στο ναό και εκεί θυμηθείς πως ο αδελφός σου έχει κάτι εναντίον σου, άφησε εκεί μπροστά στο θυσιαστήριο του ναού το δώρο σου και πήγαινε να συμφιλιωθείς πρώτα με τον αδελφόν σου και ύστερα έλα να προσέλθεις στο ναό και να προσφέρεις το δώρο σου. Δεν γίνεται δεκτό κανένα δώρο στον Θεό εάν έχεις μαλώσει με τον αδελφό σου. Και γι' αυτό λένε οι πατέρες μετά ότι όταν είναι να πας να κοινωνήσεις για να πάρεις τον Χριστό μέσα σου, δεν μπορείς να πας μπροστά στο θυσιαστήριο του ναού να κοινωνήσεις εάν δεν έχεις συμφιλιωθεί με τον αδελφό σου. Δεν μπορείς να μην μιλιέσαι με τον γείτονά σου, με τον συνάδελφό σου, με τη γυναίκα σου, με τον μπατζανάκι σου, με τον οποιονδήποτε και να πας να κοινωνάς. Δεν σε ωφελεί σε τίποτα. Δεν παίρνεις μέσα σου τον Χριστό, διότι η Θεία Χάρις φεύγει. Φεύγει, εξαφανίζεται όταν εσύ δεν είσαι συμφιλιωμένος στον αδερφό σου. Σου έκανε κάτι, είπατε κάτι, περασμένα ξεχασμένα. Πάνε ζήτα συγγνώμη. Και αν ακόμη δεν φταίς εσύ και έφταιγε εκείνος, πάλι ζήτα συγγνώμη. Και είπες, αδερφέ μου, νερό και αλάτι, ό,τι και αν είπαμε, δεν πειράζει, δεν βαριέσαι. Εγώ σου ζητάω συγγνώμη, δεν έχω τίποτα εναντίον σου. Αν σε συγχωρέσει, όλα καλά. Αν δεν σε συγχωρέσει, το κρίμα στο λαιμό του. Εσύ έκανες αυτό που έπρεπε να κάνεις με αγάπη, με καθαρή καρδιά, με ταπείνωση, ταπεινώθηκες, πήγες, ζήτησες συγγνώμη. Και άστον αυτόν, αν δεν θέλει να σε συγχωρέσει, δικό του θέμα από εκεί και πέρα. Τελείωσε. Εσύ πήγες, ζήτησες συγγνώμη. Έκαμες αυτό που ήθελε ο Θεός να κάνεις, έκαμες το χρέος σου,
έκαμες αυτό που η συνείδησή σου υπέδειξε απέναντι στον Θεό. Είναι πολύ σημαντικό να μάθουμε να συγχωρούμε τους πάντες. Χωρίς τη συγχώρεση, αδελφοί μου, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Και όπως έλεγε και ο Άγιος Παΐσιος, βλέπεις ότι όταν δεν συγχωρείς, κατευθείαν η καρδιά σου παγώνει, γίνεται μάρμαρο. Φεύγει η Θεία Χάρις. Όταν κάποιος σου ζητήσει συγγνώμη και εσύ δεν το συγχωρέσεις, μετά πώς θες ο Θεός να σε συγχωρέσει? Η καρδιά σου μέσα φεύγει, ενώ είναι μαλακωμένη όταν έχεις αγάπη για όλους, είναι μαλακή, είναι δεκτική, είναι ζεστή, γίνεται κρύα σαν μάρμαρο όταν δεν συγχωρείς τον αδελφό σου. Γιατί? Διότι φεύγει η χάρις του Θεού. Διότι ο πονηρός είναι αυτός ο οποίος δεν συγχωρεί. Ο πονηρός είναι αυτός ο οποίος βάζει κακίες και μίση και έχθρα στις καρδιές μας. Ο Χριστός βάζει αγάπη. Ο Χριστός βάζει ελεημοσύνη. Ο Χριστός βάζει συγχώρεση. Ο Χριστός βάζει ζεστασιά στις καρδιές μας. Αυτός είναι ο Χριστός. Ο Χριστός είναι αυτός ο οποίος μεταμορφώνει τον άνθρωπο σε ένα δοχείο αγάπης. Βλέπετε ότι όλοι οι Άγιοι είχαν αγάπη. Και όποιος δεν είχε αγάπη δεν αγίασε. Ακόμη κι αν προσπάθησε να αγιάσει και με μαρτύριο ακόμη, αν δεν είχε αγάπη, αν δεν είχε συγχώρεση, έφυγε η χάρις του Θεού και δεν αγίασε. Ο Χριστός επάνω από το Σταυρό, έλεγε ο γέροντας Εφραίμ της κήτης του Αγίου Ανδρέα, Αγία Ψυχή, Άγιος άνθρωπος, και πάνω από τον Σταυρό έψαχνε αφορμή να συγχωρέσει τους σταυρωτές του. Προσπαθούσε να τους δικαιολογήσει. Αυτός είναι ο Χριστός. Που δεν έκαμε τίποτε και τον σταύρωσαν σαν τον χειρότερο εγκληματία, που δεν είχαν κανένα ελαφρυντικό οι Εβραίοι. Δεν είχαν κανένα ελαφρυντικό για αυτό που έκαναν. Ήτανε όργανα του σατανά, ξεκάθαρα. Κι όμως, ακόμη και πάνω στο Σταυρό, σε ανυπόφορους πόνους, δεν μπορούμε να φανταστούμε τους πόνους που είχε από τις μαστιγώσεις, τα λίτρα αίματος που είχε χάσει, το ακάνθινο στεφάνι, το ότι είχε πέσει ολόκληρο το σώμα κάτω, το οποίο είχε μαζευτεί στην κοιλιά του και είχαν βγει έξω τα πάντα και είχε γίνει μια άμορφη μάζα το πρόσωπό του. Δεν έβλεπες το πρόσωπό του από τα χτυπήματα και τα αίματα, δεν φαινόταν τίποτα. Τόσος ο πόνος είχε αλλοιωθεί. Αυτός ο Χριστός είναι αυτός ο Χριστός που ακόμη και εκεί, σε εκείνη τη θέση, προσπαθούσε να τους δικαιολογήσει και έλεγε «Πάτερ, άφεσα αυτής, ουγαρίδας τυπιούσι, άφησέ τους, συγχώρεσέ τους, δεν πειράζει, δεν είδαν, δεν κατάλαβα, δεν ξέρουν τι κάνουν». Αυτός είναι ο Χριστός. Αν εμείς θέλουμε να λεγόμεθα μαθητέ του Χριστού, πώς δεν συγχωρούμε για πολύ λιγότερα πράγματα, πώς κρατάμε μέσα μας έχθρα με τον αδελφό μας, πώς κρατάμε μέσα μας κακία. Σας είπα πριν ότι ακόμη κανείς Άγιος δεν αγίασε αν δεν συγχωρούσε και αν δεν είχε αγάπη για τον αδελφό του. Και αν πήγε να αγιάσει, αυτό έγινε τροχοπέδι και τον σταμάτησε και δεν αγίασε. Σας θυμίζω την ιστορία του Αγίου Νικηφόρου του Μάρτυρος και του Σαπρικίου, αν δεν την ξέρετε. Ποιος ήταν ο Σαπρίκιος? Ο Σαπρίκιος ήταν ο ιερεύς στην Αντιόχεια, στα πρώτα χριστιανικά χρόνια. Ο Σαπρίκιος ήταν ο πρεσβύτερος και ο Νικηφόρος λαϊκός. Και είχαν πολύ στενή φιλία μεταξύ τους, ήταν πολύ φίλοι. Κάποια στιγμή όμως για κάποιο λόγο ήρθαν σε αντιπαλότητα, σε εχθρότητα, μάλωσαν και η φιλία τους μετατράπηκε σε μίσος. Δεν μιλιόντουσαν. Έβλεπαν ο ένας τον άλλον και άλλαζαν πεζοδρόμιο. Και ενώ είχαν φτάσει σε τέτοιο σημείο οι σχέσεις τους, όταν ξέσπασε διωγμός στην Αντιόχεια, επί βασιλείας του Αλεριανού και του Γαλεϊνού, των αυτοκρατόρων, ο Σαπρίκιος, όντας χριστιανός και ιερεύς, συνελήφθη και στάθη ενώπιον του ηγεμόνος, και ενώ τον πίεσαν να θυσιάσει τα είδωλα να αλλαξοπιστήσει, ο Σαπρίκιος ομολόγησε τον Χριστό. Και τον έβαλαν σε φοβερά βασανιστήρια. Βασανίστηκε σε βασανιστήρια που ξεπερνούν την αντοχή του ανθρώπου. Και όμως δεν πρόδωσε τον Χριστό. Εκεί. Οπότε έδωσε ο ηγεμόνας
διαταγή να τον αποκεφαλίσουν. Μαθαίνοντας ο Νικηφόρος τι έγινε, θέλησε να λάβει συγχώρηση. Θέλησε να λάβει ευλογία από τον άνθρωπο αυτόν ο οποίος θα έγινε το μάρτης του Χριστού, θα γίνει το Άγιος Μάρτης. Φαινόταν ότι πλέον είχε τελειώσει τον δρόμο του. Έφτανε στο μαρτύριο, ένας απαγχωνισμός, του κόβαν το κεφάλι και πήγαινε στο Χριστό. Είχε απομείνει τόσα και τόσα βασανιστήρια. Και έτρεξε κοντά του ο Νικηφόρος, έπεσε στα πόδια του, εκεί που τον είχαν για να τον αποκεφαλίσουν και του είπε «Μάρτυρε του Χριστού, συγχώρησέ με». Έσφαλα, εγώ έσφαλα. Το πήρε πάνω του. Δεν ξέρουμε αν είχε εσφάλει αυτός. Το πήρε πάνω του. Εγώ έσφαλα ενώπιον σου. Σε οικετεύω, συγχώραμε. Ο Σαπρίκιος, με το που τον είδε, καμία απάντηση. Η καρδιά του είχε γεμίσει με κακία εναντίον του Νικηφόρου. Τον παρακαλούσε ξανά ο Νικηφόρος. Τίποτα, αυτός δεν τον συγχωρούσε. Ξανά σε οικετεύω, συγχώρεσέ με, ό,τι και αν έγινε. Ας τα ξεχάσουμε, θα πάω στον Σωτήρα Χριστό τώρα. Συγχώρεσέ με, σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Τίποτα. Ο Σαπρίκιος, η καρδιά του είχε γεμίσει με τέτοια κακία για τον Νικηφόρο από αυτό που είχε γίνει, που αδυνατούσε να τον συγχωρέσει. Τι τον νικέτευε, τίποτα. Και από αυτό και μόνο έφυγε χάρις του Θεού. Τον εγκατέλειψε χάρις του Θεού. Τον εγκατέλειψε χάρις του Θεού και από μόνος του εκείνη την ώρα πάει και ρωτάει τους βασανιστές του «Γιατί θέλετε να με σκοτώσετε, τι έκανα?» Και του λένε «Δεν δέχτηκες να θυσιάσεις τους θεούς μας, καταφρόνησες τη διαταγή του βασιλιά μας για χάρη κάποιου που εσείς ονομάζετε Χριστό». Και τους λέει τότε ο Σαπρίκιος «Μη με εκτελείτε, θα υπακούσω στην εντολή του αυτοκράτορα, προσκυνώ τους θεούς σας και θα τους προσφέρω θυσία». Το ακούει αυτό ο Νικηφόρος και με δάκρυα στα μάτια του λέει «Αδελφέ μου, μην το κάνεις αυτό, μην αρνείσαι τον Κύριο Ιησού Χριστό. Είσαι έτοιμος να κερδίσεις τον ουράνιο στέφανο. Στέκεσαι πρώτον πυλών του παραδείσου. Σε περιμένει ο Κύριος. Πέρασες τα πιο δύσκολα μαρτύρια. Τώρα κάνεις πίσω». Χωρίς να του δώσει καμία απάντηση, επειδή δεν τον είχε συγχωρέσει, είχε σκληρύνει η καρδιά του τόσο πολύ από το να μην συγχωρέσει τον αδελφό του, που εξαφανίστηκε η χάρις του Θεού από πάνω του. Αρνήθηκε τον Χριστό και έγινε από ιερεύς του Θεού του υψίστου ιερεύς των βρωμερών και ψεύτικων και ελεηνών ειδόλων. Και τότε ο Νικηφόρος με όλη τη δύναμη φωνάζει «Εγώ είμαι χριστιανός και πιστεύω στο Κύριό μας Ιησούς Χριστόν». Σε αυτό μου φοβήθηκε ο Σαπρίκιος, «Κόψτε το δικό μου το κεφάλι». Και το όντι εκπληρώθηκε η επιθυμία του και έτσι αγίασε και μαρτύρησε ο Άγιος Νικηφόρος. Ο δε Σαπρίκιος έχασε την ψυχή του, διότι δεν συγχώρεσε. Αν θυμάμαι καλά, Φεβρουάριο κάπου, νομίζω 9 Φεβρουαρίου είναι η μνήμη του Αγίου Νικηφόρου. Αν το ενθυμούμε καλά, ζητώ συγγνώμη αν τυχόν κάνω λάθος. Αυτή είναι η δύναμη της συγχωρέσεως. Μπορεί να αγιάσει κάποιος, μπορεί να πάει κάποιος στον Χριστό εάν δεν συγχωρέσει τον αδελφό του. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και το παράδειγμα αυτό που σας είπα από τον βίο του Αγίου Νικηφόρου και του Σαπρικίου είναι η πιο λαμπρή απόδειξης. Σας υπενθυμίζω τον Άγιο Διονύσιο, τον Ενζακίνθο, που ήταν επίσκοπος Αιγίνης και μετά πήγε στη Ζάκυνθο. Ήταν στην Ιερά Μονή Παναγίας Αναφωνήτριας στη Ζάκυνθο, όπου εκεί που κλάδευε τα δέντρα του περιβολιού του μοναστεριού, έρχεται ένας νέος άντρας, τρομαγμένος, ανήσυχος, πλησιάζει, πέφτει στα πόδια του Αγίου και λέει «Σώσε με γέροντα, με κυνηγούν να με σκοτώσουν». Ποιος, παιδί μου, σε κυνηγάει, για ποιο λόγο? Η Σιγούρη γέροντα. Η Σιγούρη ήταν η σκηνής του. Όμως, γιατί σε κατατρέχουν οι Σιγούροι? Έκαμα φωνικό δέσποτα. Έμεινε εμβρόντιτος ο Άγιος. Ποιον σκότωσες, παιδί μου? Τον άρχοντα Κωνσταντίνο Σιγούρο, το απαντά εκείνος. Πλήγμα στην καρδιά του Αγίου. Ο Κωνσταντίνος Σιγούρος ήταν ο αδελφός του, τον οποίο υπεραγαπούσε, με τον οποίο είχαν πολύ καλή σχέση, μάλιστα του είχε δώσει ό,τι περιουσία είχε, γιατί ο Άγιος δεν ήθελε χρήματα, τα έδωσε στον αδελφό του. Ήταν ένας πανίσχυρος άρχοντας του νησιού, οι οποίοι όμως αυτοί είχαν μια μεγάλη αντιπαλότητα, όπως ξέρετε στα νησιά τα παλιά τα χρόνια, με κάποια άλλη αρχοντική οικογένεια Ζακυνθινή, του Μονδίνου. Δεν χώνευε η μία οικογένεια την άλλη, δεν ήθελαν να τις αναγνωρίσει τα πρωτεία,
χαζά πράγματα, ανόητα πράγματα, κινήθηκε ένα μίσος άνευ λόγου και αιτίας και κάποια στιγμή δαιμονίστηκε αυτός, δεν ξέρω τι ακριβώς έγινε, και πήρε και σκότωσε τον άτυχο αδελφό του Αγίου Διονυσίου. Όταν το έμαθε ο Άγιος αυτό έμεινε νεός, έμεινε ευρώτητος, δεν ήξερε τι να κάνει, δεν ήξερε τι να πει, πληγώθηκε. Του λέει όμως αυτός ο Φωνιάς, «Κύριε, ελέησό με τον αμαρτωλό, συγχώρα με, δέσποτα. Γιατί τον σκότωσες», λέει, «το καλό άρχοντα, τι σου κάμε? Η κακιά η ώρα, γέροντα, μην το ψάχνεις», του λέει. «Κρύψε με μονάχα να γλιτώσω από την δικαιολογημένη οργή τους, γιατί εγώ έκανα το κακό, έσφαλα, το αναγνωρίζω, αλλά τώρα καταφτάουνε και θα με τουφεκίσουν, γέροντα. Έχουνε τα όπλα και θα με σκοτώσουν κι αυτοί». Και τότε ο Άγιος του λέει, «Θα σε κρύψω, ακολούθαμε». Και κρύβει στο κελάρι το Φωνιά του αδελφού του, έρχονται στο μοναστήρι, τους αποκρύπτει την αλήθεια, τους πηγαίνει μάλιστα για να τους παραπλανήσει να ψάξουν σε κάποιο άλλο δασάκι, φεύγουν από το μοναστήρι αυτοί και ο Άγιος που είχε στο κελάρι κάτω αυτόν τον Φωνιά, τον ανεβάζει πάνω, του λέει, «Ξέρεις ποιος είμαι εγώ?» Λέει, «Όχι, γέροντα». Του φανερώνει την ταυτότητά του, ότι είναι ο αδελφός του δολοφονημένου άτυχου Κωνσταντίνου. Ο Φωνιάς δεν ξέρει τι να πει, σαστίζει. Καταλαβαίνει όμως ο Άγιος ότι αν τον παρέδιδε απλά θα είχαν ένα ακόμη φωνικό, ενώ συγχωρώντας τον, του δείχνει το δρόμο του Χριστού, του δείχνει τι σημαίνει να είσαι χριστιανός και μπορεί να σώσει μια ψυχή η οποία ήταν χαμένη. «Μετανιώνω, γέροντα», του λέει ο άλλος με κλάματα, ο δολοφόνος, «μετανιώνω, δεν έπρεπε να το κάνω αυτό». Πέφτει στα πόδια του και κλαίει και του λέει να ζητήσεις συγχώρεση από το Θεό, διότι αν χάσει την ψυχή σου τα έχεις όλα χαμένα. Του δίδει κάποια χρήματα, τον πηγαίνει στο Ακρογιάλι σε ένα καΐκι και τον περνάει στην Πελοπόννησο από εκεί. Του λέει πως θα περάσει στην Πελοπόννησο και φεύγει, τον σώζει. Προφανώς θα του είπε να εξομολογηθεί για αυτό που έκανε, να συγχωρεθεί και να αλλάξει ζωή, διότι θα μπορούσε να τον εκδικηθεί άνετα, να τον παραδώσει και ο ίδιος να έχει τη συνείδησή του ότι εγώ, το Φωνιά του αδελφού μου, τον εκδικήθηκα. Δεν λειτουργούν έτσι Άγιοι. Ο Άγιος Διονύσιος συγχώρεσε τον Φωνιά του αδελφού του και είπε ψέματα, μάλιστα. Έπεσε σε αμάρτημα, θα λέγαμε, για να τον σώσει. Είναι αυτό που κάποιος έγραψε σε έναν στίχο για τον Άγιο Διονύσιο, ότι αγιάζει την ώρα που αμαρτάνει ο Άγιος. Δηλαδή, λέγοντας ψέματα, σώζει έναν άνθρωπο. Εκεί πέρα είναι να υπάρχει διάκριση στα πάντα. Πάρα πολλά μπορούν να πούμε για τη συγχώρεση. Βλέπετε όμως πόσο σημαντικό πράγμα είναι. Είχε πάει κάποτε κάποιος σε έναν γέροντα, ο οποίος αυτός είχε κάτι με έναν αδελφό του και δεν τον συγχωρούσε. Του λέει: «Εγώ δεν μπορώ να τον συγχωρέσω αυτό με τίποτα». «Καλά», του λέει ο γέροντας, «οκ, πάμε να πούμε μαζί καμιά προσευχή. Το Πάτερ ημών το ξέρεις?» «Το ξέρω», του λέει. «Άντε, ξεκινάμε να τε πούμε». Λέγε: Πάτερ ημών, λέει ο άλλος, ο εν της ουρανής, αγιαστειο το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης», λέει ο άλλος τώρα. Λέγε, του λέει. «Τον άρτον ημών των επιούσεων δώσει ημίν σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφήμεν τους οφειλέτες ημών». Οπ, του λέει, δεν το λες σωστά. Τι λες, γέροντα, γιατί? Όχι, δεν το λες σωστά. Είναι τον άρτον ημών των επιούσεων δώσει ημίν σήμερον, και μη συνέχιση μας πειρασμών. Αδάρις μας υπό του πονηρού. Πάτερ, του λέει, ξέχασες να πεις. Εγώ, λέει, δεν ξέχασα να το πω. Εσύ ξέχασες να το κάνεις. Ξέρεις τι ζητάς? Στην Κυριακή προσευχή, στο Πάτερ ημών που λέμε και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφήμεν τους οφειλέτες ημών. Ζητάμε δηλαδή από τον Θεό να συγχωρέσει τα δικά μας τα αμαρτήματα, τα δικά μας τα κρίματα, τα οφειλήματα αυτά που το οφείλουμε, στο βαθμό που εμείς συγχωρούμε τον αδελφό μας.
Ως και εμείς αφή εμέν, όπως και εμείς αφήνουμε, έτσι και εσύ άφεση μην. Καταλαβαίνεις, παιδάκι μου, τι λες? Και τότε κατάλαβε αυτός ο προσκυνητής πόσο έξω της πραγματικότητας ευρίσκετο επειδή δεν συγχωρούσε έναν αδελφό του. Πόσο μακράν του Θεού ευρίσκετο επειδή δεν συγχωρούσε έναν αδελφό του. Μπορούμε να πούμε πάρα πολλά πράγματα, δεν θέλω να σας κουράσω με μια μακροσκελή ομιλία. Σκοπός μου είναι να καταλάβετε απλά πόσο σημαντικό πράγμα είναι και πως ό,τι και αν σας έχουν κάνει, ό,τι και αν σας έχουν κάνει, πρέπει να το συγχωρούμε. Για να μας συγχωρέσει και εμάς ο Θεός. Και εμείς είμαστε αμαρτωλοί άνθρωποι. Έχουμε κάνει και εμείς. Και εμείς μπορούμε να έχουμε πληγώσει τους ανθρώπους μας, να έχουμε πληγώσει, να έχουμε στεναχωρήσει, να έχουμε αδικήσει, είτε ηθελημένα είτε αθελά μας. Ας ζητήσουμε συγχώρεση από το Θεό και ας συγχωρέσουμε αυτούς που μπορεί να μας αδίκησαν ή να τους αδικήσαμε. Οποιοσδήποτε μας ζητήσει συγγνώμη, να μην έχουμε στην καρδιά μας κακία και να το συγχωρέσουμε μέσα από την καρδιά μας, όχι σε συγχωρώ και από πίσω να τον βρίζουμε, μέσα από την ψυχή μας να το συγχωρέσουμε. Να μην έχουμε κρίματα με τους αδελφούς μας. Θα φύγουμε, παιδιά, αδελφοί μου, αδελφές μου, θα φύγουμε, δεν θα μείνουμε εδώ. Κανείς δεν έμεινε εδώ. Θα φύγουμε μια μέρα, χαμπάρι δεν θα πάρουμε, θα μας τάψουν, θα μας βάλουν σε ένα φέρετρο, θα μας διαβάσουν και την επιμνημόσυνη δεήση, εξόδιο σου ακολουθία και γεια σας. Αιωνία η μνήμη αυτού. Τι θα μείνει εδώ? Οι κακίες μας, το ότι δεν συγχωρέσαμε τον αδελφό μας, τα πάθη μας, τα λάθη μας, τι θα πάρουμε μαζί μας? Σκεφτείτε πολύ καλά. Συγχωρούμε τα πάντα. Τι ψάλουμε εκεί μετά την Ανάσταση, πρώτο ο Θεός, γιατί να είμαστε, να περάσει Σαρακοστή και να ζήσουμε την Ανάσταση του Χριστού άλλη μια φορά? Τι ψάλουμε εκεί στο δοξαστικό το βράδυ της Αναστάσεως, ένα από τα ωραιότερα δοξαστικά του χρόνου, σε ήχο του πλάγιου του πρώτου, Αναστάσεως ημέρα και λαμπρινθόμεν την πανηγύρι και αλλήλους περιπτυξόμεθα. Να λάμψουμε από χαρά για αυτό το πανηγύρι, ας αγκαλιαστούμε μεταξύ μας. Είπομεν αδελφοί και τις μισούσιν ημάς συγχωρήσομεν πάντα τη Αναστάση. Και ούτω βοήσομεν Χριστός ανέστη εκ νεκρών θάνατο πατήσας και της μας ζουν χρυσάμενος. Είπομεν αδελφοί και τις μισούσιν ημάς, να πούμε αδελφοί μου και σε αυτούς οι οποίοι μας μισούν, συγχωρήσομεν πάντα τη Αναστάση. Να συγχωρήσουμε τα πάντα χάρη της Αναστάσεως του Κυρίου μας. Και ούτω βοήσουμε. Και αφού το κάνουμε αυτό, μετά να αναφωνήσουμε Χριστός Ανέστη εκ νεκρών. Αλλιώς δεν μπορούμε να αναφωνήσουμε, αν δεν συγχωρέσουμε τους αδελφούς μας. Αν δεν υπάρχει η συγχώρεση με τα αδέλφια μας, δεν μπορούμε να πούμε το μήνυμα της Αναστάσεως. Όταν είσαι μαλωμένος με τον άλλον, τι μήνυμα Αναστάσεως να δώσεις? Τι να πεις? Πόσο σημαντικά πράγματα μαθαίνουμε μέσα από την ίδια την υμνολογία της Εκκλησίας μας. Θα σας πω και κάτι τελευταίο, σας το έχω ξαναπεί σε κάποια ομιλία παλαιότερη, θα σας το επιθυμίσω σήμερα και με αυτό θα κλείσουμε σήμερα. Όταν ο Άγιος Νεκτάριος αγιοποιήθηκε το 1961 από την Εκκλησία, αγιοκατατάχθηκε, διότι στη συνείδηση όλων ήταν Άγιος και εν ζωή ακόμη, αλλά και αμέσως μετά την κοίμησή του έρεαν τα θαύματα τα οποία έκανε, χαμός από θαύματα, κατεδείκνυε συνεχώς ο Κύριος τον Άγιο Νεκτάριο για τη μεγάλη του αγιότητα. Το 1920 εκοιμήθη ο Άγιος Νεκτάριος. Το 1961 αγιοκατατάχθηκε, 41 χρόνια μετά. Όταν έγινε το 1961 η αγιοκατάταξη του Αγίου, σε κάποιο μοναστήρι, όπου υπήρχαν 6 μοναχοί και ένας ηγούμενος, 7 ψυχές, υπήρχε διαφωνία μεταξύ των μοναχών εάν καλός ή κακός αγιοκατατάχθηκε ο Νεκτάριος επίσκοπος Πενταπόλεως. Οι 3 μοναχοί έλεγαν ότι καλός αγιοκατατάχθηκε, ήταν Αγία Ψυχή, ήταν Άγιος άνθρωπος. Οι 3 έλεγαν ότι κακός αγιοκατατάχθηκε. Με ποιο κριτήριο? Γιατί τι έκανε? Ήτανε μεγάλος ασκητής, ήτανε μεγάλος νηστευτής, ήταν μεγάλος... Τι ήταν ο Άγιος Νεκτάριος? Γιατί τον έκαναν Άγιο? Ποιος ο λόγος? Τι έκανε τόσο πολύ? Τι ήτανε πια? Μέγας Αντώνιος? Τι ήτανε πια? Άγιος Πέτρος Αθωνίτης? Τι ήτανε πια? Άγιος Ονούφριος που ήταν με ένα παξιμάδι τη βδομάδα στην έρημο?
ή Άγιος Σάββας ο Γιασμένος ή ο Μέγας Ευθύμιος ή τόσοι μεγάλοι ασκητέ, αυτοί τα μετρούσανε με την άσκηση, την εγκράτεια, την νηστεία, την απομόνωση. Τι ήτανε πια, έτσι λέγανε. Έφτασαν σε σημείο όμως όχι απλά να διαφωνούν, αλλά να μαλώνουνε. Οπότε ο ηγούμενος της Μονής τους κάλεσε και τους είπε: αδελφοί μου, ή το δεν ή το Άγιος ο Νεκτάριος, ο Θεός το ξέρει, εμείς εδώ ήρθαμε να σώσουμε τις δικές μας τις ψυχές, δεν θα μαλώσουμε γι' αυτό. Θα κάνουμε προσευχή και αν θέλει ο Κύριος θα μας το φανερώσει. Και επέβαλε τριήμερο νηστεία και προσευχή, στο αν θέλει ο Κύριος να τους φανερώσει περί της αγιοσύνης ημί του Νεκταρίου. Τόντι, 3 ημέρες μετά, ξημερώνοντας για να πάει στον όρθρο ο ηγούμενος, ακούει την πόρτα του κελιού του να χτυπάει. Ανοίγει την πόρτα και βλέπει τον Άγιο Νεκτάριο. Ολοζώντανο μπροστά του. «Άγιε μου Νεκτάριε», λέει, «εσύ είσαι». «Ναι», του λέει, «εγώ είμαι. Ήρθα να σας πω να είστε αγαπημένοι, να μην μαλώνετε για μένα. Ήρθα να σας πληροφορήσω ότι ναι, ο Θεός με αγίασε και ναι, ο Κύριος μου έδωσε το χάρισμα τώρα πια και ένα θαυματουργό και ένα μυροβλίζο. Και πες στους αδελφούς σου ότι ο Θεός δεν με αγίασε ούτε για τις πολύ μεγάλες μου νηστείες, όντως, ούτε για τις πολύ μεγάλες μου εγκράτειες, ούτε για τις πολύ μεγάλες μου το ένα και το άλλο. Ασκήσεις, ξέρω εγώ. Με αγίασε για ένα πράγμα, επειδή συγχωρούσα τους πάντες». Και εδώ σταματάω τη σημερινή μας κουβέντα. Διότι ένας Άγιος Νεκτάριος, ο οποίος τόσο πολύ κυνηγήθηκε, τόσο πολύ συκοφαντήθηκε, τόσο πολύ κακοποιήθηκε πνευματικά, η υπόλοιψής του, αν ήταν άλλο στη θέση του Αγίου Νεκταρίου, ουέ και αλίμονο. Ο Άγιος Νεκτάριος όλους για όσα του κάμανε, είτε από την Εκκλησία της Ελλάδος, είτε από το Πατριαρχείο, είτε οι εισαγγελείς και οι συμβολογράφοι, όλους τους συγχωρούσε μέσα από την καρδιά του. Ή το ανεξίκακος, ή το γεμάτος αγάπη, ή το γεμάτος φιλευσπλαχνία, ή το όντως μιμητής του Κυρίου Ιησού Χριστού. Αν λοιπόν και εμείς θέλουμε να φτάσουμε κάπου, θα πρέπει και εμείς να μάθουμε να αγαπούμε και να συγχωρούμε. Διότι όπως σας είπα και πριν, ουδής αγίασε χωρίς να μάθει να αγαπάει και χωρίς να συγχωρεί από την καρδιά του. Αμήν.